Βάλε με στο YouTube να πάμε τα πρόβατα. Κάνε μαλακίες. Κάνε μαλακίες. Ο άλλος αγαπάει. Άμα τα ζει μπορεί να αρχίσει να φωνάζει. Η Ανδρέα του. Είδες μαλάκα πως ήρθε. Ένα από αυτά την πίσω. Εδώ είμαστε στο πύργο. Είναι υπερθέαμα. Είναι πολύ ωραίο θέαμα. Αυτός είναι ο κρυός που βαράει κόσμο. Πήγε να βαρέσει τώρα το μαλάκα το δικό μας. Δηλαδή κάτσε μη με κοιτάς, μη με κοιτάς. Έμεινα 3 μέτρα.